Το astore.gr είναι το ηλεκτρονικό κατάστημα που έλειπε, με εισαγωγές σε μεγάλη ποικιλία επαγγελματικών κουρευτικών μηχανών προβάτων σε τόσο προσιτές τιμές που δεν θα βρείτε σε άλλο ηλεκτρονικό ή φυσικό κατάστημα. Αυστηρός ποιοτικός έλεγχος, ώστε να διασφαλιστεί ότι κάθε μοντέλο κουρευτικής μηχανής καλύπτει μια σειρά αυστηρών προδιαγραφών, διευκολύνοντας την καθημερινή σας ζωή και εξασφαλίζοντας χαμηλό κόστος εύκολα και γρήγορα. Όλες οι κουρευτικές μηχανές καλύπτονται με 2 χρόνια εγγύηση και δωρεάν σέρβις μετά τη λήξη της εγγύησης. Άμεση υποστήριξη όποτε απαιτηθεί. Η τεχνική του astore.gr είναι η καλύτερη στις κουρευτικές μηχανές. Στο astore.gr υπάρχει μεγάλη ποικιλία σε κουρευτικές μηχανές προβάτων, αλόγων, ψαλίδια κουρέματος για πρόβατα και πολλά ακόμη συναφή είδη. Το astore.gr είναι το δικό σας κατάστημα.